Είναι ένα όμορφο πρωινό του Ιουλίου, έχουμε ένα μικρό κύμα καύσωνα, δεν είναι καν 8 η ώρα και ήδη κάνει αρκετή ζέστη. Εμένα μου φαίνεται πως έχει ζέστη. Βρισκόμαστε σε ένα εύκρατο κλίμα και εδώ συχνά βρέχει, γι' αυτό δεν έχω σύστημα άρδευσης. Και θα σας δείξω πώς αντιμετωπίζουμε αυτήν την απίστευτη ξηρασία. Αυτή η άνοιξη ήταν σχεδόν από τις πιο ξηρές που έχουμε δει και αυτό συνεχίστηκε και το καλοκαίρι. Πώς τα αντιμετωπίζουμε λοιπόν? Θα δούμε διάφορα λαχανικά με τη σειρά, θα δούμε επίσης και τη συγκαλλιέργεια, πώς μπορείτε να τροποποιήσετε τη διαδοχική φύτευση για να χωρέσετε περισσότερα και θα τελειώσουμε το βίντεο στο θερμοκήπιο όπου υπάρχει μια καταπληκτική ιστορία με πεπόνια που θέλω να μοιραστώ μαζί σας. Αυτό ήταν ένα παρτέρι με καρότα που έσπηρα στις 28 Μαρτίου και μεγάλωσαν ωραία κάτω από κάλυμα και μετά στις 17 Ιουνίου μάζεψα αρκετά καρότα για να κάνω τρύπες. Μπόρεσαμε να βάλουμε τα λαχανάκια Βρυξελών και αυτό καλλιεργώ από τότε. Και αυτό που κάνετε μετά είναι να συγκομίζετε περισσότερα καρότα καθώς οριμάζουν. Οπότε ψάχνω απλώς για μερικά που θα φαίνονται στην κάμερα, όπως εδώ, και μπορείτε να δείτε ότι αυτά είναι υπέροχα καρότα και έχουν μεγαλώσει πολύ καλά και γίνονται όλο και μεγαλύτερα. Οπότε ουσιαστικά συγκομίζουμε από αυτό το παρτέρι για πάνω από ένα μήνα τώρα και υπάρχουν ακόμα αρκετά καρότα να βγουν, αλλά ανοίγει όλο και περισσότερος χώρος για τα λαχανάκια Βρυξελών που θα είναι η δεύτερη συγκομιδή της χρονιάς χωρίς να προσθέσουμε άλλο κομπόστ ή οτιδήποτε, οπότε αυτός είναι ένας τρόπος να διπλασιάσετε, κερδίζετε χρόνο. Μοιάζει σχεδόν με δωρεάν συγκομιδή για μένα, γιατί ξέρετε, όλα εξυπηρετούν διπλό σκοπό, όπως το κάλυμα, το δίχτυ, κρατάει τα έντομα, τη μύγα του καρότου μακριά και κρατάει και τις πεταλούδες μακριά. Τα λαχανάκια Βρυξελών, μόλις το παρατήρησα, αφήνουμε αυτό το κάλυμα ανοιχτό για να τραβήξουμε βίντεο και ποτίζουμε, ναι, αλλά όχι τόσο πολύ τα καρότα. Τώρα, τα λαχανάκια Βρυξελών τα ποτίζουμε 2 φορές την εβδομάδα. Παίρνουν μια καλή δόση νερού από είτε με ποτιστήρι είτε με το λάστιχο. Γιατί η ξηρασία είναι απίστευτη. Όπου εδώ ήταν πατάτες και αυτό ήταν σε ένα βίντεο που ανέβασα μόλις πριν από 1 εβδομάδα. Και το ίδιο ισχύει για τα καρότα και τα λαχανάκια Βρυξελών. Δείτε το βίντεο που ανεβάσαμε πριν από 3 εβδομάδες. Πράσα φυτεύτηκαν αμέσως μετά την ίδια μέρα που μαζέψαμε τις πατάτες. Εδώ υπάρχουν 39 κιλά πατάτες σαλάτας, όχι οι μεγάλες. Οπότε δεν παίρνεις και τόσες πολλές και αρχίζουν να χλωμιάζουν, είναι ακόμα λίγο πράσινες. Μερικοί θεώρησαν ότι είναι πολύ νωρίς για συγκομιδή. Για μένα λειτουργεί τέλεια, είναι ώριμες και σου δίνει περισσότερο χρόνο για να κάνεις τη δεύτερη φύτευση. Αυτά τα πράσα σπάρθηκαν τον Απρίλιο, έπρεπε να μπουν, είναι σε γλάστρες και τα ποτίζω κάθε 2 μέρες. Περίπου πότε. Περνώντας με το λάστιχο, οπότε χρησιμοποιώ ένα λάστιχο από τη βρύση. Μαρούλι που ποτίζεται, οπότε κάθε 2 ή 3 μέρες, αλλά με αυτή την ακραία ζέστη που έχουμε αυτή τη στιγμή, που όταν λέω ακραία είναι για εμάς γύρω στους 30 βαθμούς Κελσίου, γύρω στους 85 βαθμούς Φαρενάιτ. Και αυτά τα μαρούλια υποφέρουν από αυτή την πλευρά. Τα μαζέψαμε χθες το πρωί. Δεν υπήρχαν πολλά μαρούλια δίπλα στα κολοκύθια, γιατί αυτά τα κολοκύθια είναι παραπλανητικά. Φαίνονται κάπως ωραία, αλλά απλώνουν τις ρίζες τους πολύ μακριά και από τις 2 πλευρές. Και αυτό επιβεβαιώθηκε πραγματικά φέτος με τις ξηρές συνθήκες και δεν φάνηκε τόσο πολύ στις πατάτες, γιατί αυτές είχαν ήδη εγκατασταθεί πριν μπει η κολοκύθα. Και αυτή η κολοκύθα παρεπιπτόντως είχε ήδη πάνω από 40 κιλά γογγίλια φέτος, οπότε γίνεται πολύ δεύτερη φύτευση. Και εδώ, μετά από αυτές τις πατάτες, αυτό που σκέφτομαι είναι, αντί να φυτέψω, απλώς θα αφήσω αυτές να ξαναμεγαλώσουν πάνω από το χώμα. Μπορεί να το ποτίσουμε λίγο και μετά η κολοκύθα να ριζώσει και να χρησιμοποιήσει αυτή τη λωρίδα γης, γιατί μόλις σήμερα το πρωί ο Άνταμ μάζεψε αυτές τις πατάτες. Και είναι μέρος της δοκιμής με τις 3 λωρίδες, χώμα αφρατεμένο με πυρούνα, χωρίς κάψιμο και ζωική κοπριά στο τέρμα, που στην πραγματικότητα είναι κομπόστ από την αυτοσχέδια κομποστοποιητική τουαλέτα. Και η ποικιλία Charlotte μπορείτε να δείτε ότι έχουν αρκετά καλό μέγεθος, όμορφη καθαρή φλούδα, είναι ελαφρώς κυρώδης, δευτεροπρώιμη πατάτα, όλες καλλιεργημένες από πατατόσπορο που κράτησα εγώ. Έτσι αυτή είναι η 5η συνεχόμενη χρονιά που απλώς κρατάω μερικές σε αυτό το μέγεθος.
Και θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε πράσινες σαν αυτή εδώ στην πραγματικότητα, αν και τείνουν να πετάνε λίγα φύτρα τώρα, αλλά θα τα αφαιρέσω τρίβοντας τα. Αλλά αυτό είναι περίπου το μέγεθος της πατάτας που κρατάω για φύτεμα τον επόμενο Απρίλιο. Και θα είναι στο ίδιο μέρος γιατί αυτό είναι μια δοκιμή. Αυτός είναι ο 11ος χρόνος που βλέπετε να καλλιεργούνται πατάτες στο ίδιο έδαφος. Έτος 11, καμία αμυψισπορά εδώ. Και το κάνω αυτό ως δοκιμή. Δεν πίστευα ότι θα λειτουργούσε, αλλά στην πραγματικότητα πηγαίνει πολύ καλά. Και στην πραγματικότητα αυτά τα μαρούλια εδώ είναι επίσης στην ένατη χρονιά τους μάλιστα. Όταν λέω μαρούλια, αρκετά έχουν τελειώσει, αλλά υπάρχουν αυτά εδώ. Απλώς κόβουμε τα εξωτερικά φύλλα έτσι τακτικά. Και το κάνουμε αυτό εδώ και 11 εβδομάδες. Οπότε έχουν βγει τεράστιες ποσότητες μαρουλιού εδώ, αλλά τώρα ασχολούμαι με τη φύτευση πατζαριών. Επειδή λοιπόν το μαρούλι κοντεύει να τελειώσει, το βγάζεις έτσι απαλά, στρίβοντάς το. Δεν ενοχλεί τη νέα φύτευση που σε αυτή την περίπτωση είναι πατζάρι. Ή θα μπορούσα να έχω σπείρει καρότα ανάμεσα ή υπάρχουν πολλές ευκαιρίες για να κάνεις τέτοια πράγματα. Και εδώ έχουμε λίγο λάχανο μετά τα κουκιά. Οπότε πάλι πολλές δεύτερες φυτεύσεις. Πίσω μου είναι τα αμπέλια. Αυτό είναι κάτι αρκετά καινούριο. Αυτό είναι το τρίτο τους καλοκαίρι και η πρώτη φορά που μεγάλωσαν αρκετά ώστε να μπουν πραγματικά σε τάξη. Λόγω του υπέροχου καιρού, στην πραγματικότητα φαίνονται ελπιδοφόρα. Είναι ένα λευκό σταφύλι, ανθεκτικό στους μύκητες λόγω του συνήθως υγρού κλίματος. Εδώ έχουμε έναν ωραίο μικρό θάμνο με μαλακούς καρπούς που είναι Chackleberry. Αυτό έχει δώσει πάρα πολλούς καρπούς. Είναι ένα είδος διασταύρωσης μαύρου φραγκοστάφυλλου, αγριού φραγκοστάφυλλου, σμέουρου κόκκινου φραγκοστάφυλλου, τα πάντα. Αλλά κάνει καρπούς λίγο μεγαλύτερους από το μαύρο φραγκοστάφυλλο και είναι πολύ νόστιμοι. Και αυτές οι αγκινάρες έχουν καλλιεργηθεί από σπόρο. Δεν περίμενα να αποδώσουν τόσο πολύ φέτος. Vert de Laon, γαλλική ποικιλία. Και είναι έτοιμα, ειδικά όταν τα βλέπεις να αρχίζουν να ανοίγουν, τότε είναι σχεδόν υπερόρημα. Νομίζω ότι είναι καλύτερα αν είναι ακόμα λίγο μαζεμένα έτσι. Και μετά παίρνεις τα δευτερεύοντα, που είναι λίγο μικρότερα. Όταν τελειώσουν, σπάς το κεντρικό κοτσάνι και βγαίνουν νέες βλαστοί από το πλάι. Έτσι, αυτά είναι πολυετή, παρόλο που είναι από σπόρο, θα συνεχίσουν να παράγουν. Μπορώ να σας δείξω εδώ τη συγκομιδή πατάτας, αφήσαμε ένα φυτό. Υπάρχουν περισσότερες πράσινες πατάτες από όσες θα ήθελα. Ακόμα κι αν τις καλύψαμε με λίγο σπιτικό κομπόστ από μανιτάρια, λίγο απ' όλα βασικά. Αλλά βλέπετε πόσο εύκολα βγαίνουν εκεί και το ίδιο πόσο εύκολο είναι να απλά ψάξεις και βρεις τις υπόλοιπες πατάτες. Και ξέρω ότι αν κάποιοι από εσάς είστε καινούργοι σε αυτό, μπορεί να σας φαίνεται περίεργο, γιατί είναι σαν να λέτε είναι χωρίς σκάψιμο, αλλά το σκάβεις. Στην πραγματικότητα δεν είναι σκάψιμο, το σκάψιμο θα ήταν συστηματικό. Γενική καλλιέργεια, χαλάρωση, αναστάτωση του εδάφους στην άνοιξη και εμείς δεν το κάνουμε καθόλου αυτό, αλλά για να μαζέψουμε κάτι όπως οι πατάτες, δυστυχώς υπάρχει κάποια αναστάτωση, κυρίως του κομπόστ από πάνω, αλλά ακόμα και έτσι όλες οι ρίζες πηγαίνουν κάτω σε αυτό το ανενόχλητο έδαφος από κάτω. Νόμιζα ότι θα υπήρχαν μία ή δύο παραπάνω από αυτές. Και ναι, νομίζω ότι υπάρχουν ίσως αργότερα να ψάξουμε λίγο πιο βαθιά, αλλά μετά μπορούμε να ζυγίσουμε αυτά τα φυτά. Είναι πολύ ενδιαφέρον να δούμε σε αυτή τη δοκιμή με τις 3 λωρίδες πώς θα είναι η διακύμανση. Αυτό είναι κυχώριο. Αυτά τα φυτά μπήκανε μόλις πριν 2 μέρες. Σου δίνει μια ιδέα για το πόσο μικρά τα φυτεύουμε. Βρίσκω ότι τα μικρά μεταφυτεύματα προσαρμόζονται καλύτερα από τα μεγάλα. Και νομίζω ότι, ξέρεις, υπάρχει ανησυχία ότι κάτι θα τα φάει, αλλά στην πραγματικότητα είναι ανθεκτικά, μεγαλώνουν σε οργανικό κομπόστ που βοηθάει, σπιτικό μείγμα φύτευσης με πολύ κομπόστ από σκουλίκια και υπάρχει... Στους κυψελωτούς δίσκους μου βγαίνουν εύκολα, οπότε, ξέρεις, αυτό ήταν περίπου 20 λεπτά. 15 λεπτά ή 2 άτομα ίσως για να τα βάλουν στο χώμα και πάλι τα πότισα χθες το βράδυ, απλώς ποτίζοντας με το λάστιχο, επειδή είναι σε μια ωραία ευθεία γραμμή, δεν χρειάζεται να ποτίσεις όλο το παρτέρι. Όπως βλέπεις, εκεί είναι στεγνό. Η βρεγμένη λωρίδα συνεχίζεται κατά μήκος, οπότε απλώς περνάω το λάστιχο κατά μήκος κάθε γραμμής. Και αυτό πήρε ίσως 3 λεπτά για όλο το πάρτερι σε αυτό το στάδιο. Αυτό είναι αρκετό, οπότε... Είναι πολύ στοχευμένο πότισμα.
όπως 2 σειρές από παστινάκια, γιατί τα υπόλοιπα δεν φύτρωσαν ή βγήκαν τόσο αδύναμα. Μάλλον θα τα αφήσω αυτά, απλώς θα τα πετάξω. Θα φυτέψουμε χειμερινά κραμβοειδή ή μπορεί να τα αφήσουμε και να φυτέψουμε χειμερινά κραμβοειδή γύρω από το υπόλοιπο παρτέρι. Είχα διαφορετικούς σπόρους και μερικοί ήταν σπόροι 2 ετών που είχα κρατήσει, που νόμιζα ότι ήταν ακόμα καλοί. Προφανώς δεν ήτανε, αλλά ήταν δύσκολο σε αυτές τις δύσκολες και ξηρές συνθήκες. Τα σπαράγγια δεν τα ποτίζω καθόλου. Αυτά μπορούν να φροντίσουν τον εαυτό τους και ναι, τα πάνε καλά. Αυτά είναι τα 12χρονα φυτά που σταματήσαμε να μαζεύουμε πριν από 1 μήνα. Και τα μαύρα φραγκοστάφυλλα εκεί έξω ήταν φανταστικά. Χτες το βράδυ έτρωγα μερικά όσο δούλευα εδώ έξω και απλώς κρατούσα το λάστιχο στη βάση του θάμνου ενώ μάζευα μερικά. Αυτό είναι το είδος των πραγμάτων που μου αρέσει να κάνω. Όταν ποτίζω, ξέρετε, συχνά υπάρχει κάποια δουλειά που μπορείτε να κάνετε όσο έχετε το λάστιχο εκεί. Το μαρούλι το πότισα ξανά, τα μαζέψαμε χθες το πρωί, γι' αυτό φαίνονται όλα αρκετά τακτοποιημένα και καθαρά. Αυτή ήταν η πρώτη συγκομιδή και τα μεταφυτέψαμε στις 22 Ιουνίου. Οπότε πριν από 3 εβδομάδες ήταν στο χώμα. Και μετά έχουμε το ίδιο πράγμα εδώ με τα κολοκύθια. Τα κολοκύθια έχουν ριζώσει πραγματικά στο παρτέρι με τα μαρούλια. Γι' αυτό τα μαρούλια από εκείνη την πλευρά δεν ήταν πολύ καλά. Και επίσης απλώνουν ρίζες και προς τα βατόμουρα. Και εδώ δεν έχει τόση σημασία γιατί τραβάνε λίγη υγρασία από αυτό το παρτέρι με την ξυνήθρα, αυτό το όμορφο πράσινο, που ο Άνταμ κουρεύει με το χλωοκοπτικό. Έτσι περάσαμε το χλωοκοπτικό από πάνω γιατί όλα πάνε για σπόρο στις αρχές του καλοκαιριού. Και τώρα μπορούμε, στην πραγματικότητα χρειάζεται να ποτίσουμε ξανά, αλλά να πάρουμε μια ωραία συγκομιδή από αυτά τα μικρά φύλλα, νόστιμα και για σαλάτα. Τα σμέουρα δεν τα έχουν πάει καλά με αυτόν τον ξηρό καιρό και δεν τα έχω ποτίσει, οπότε λογικό. Παίρνουμε μόνο λίγα, είναι μόνο για το σπίτι. Υπάρχουν αρκετά εκεί. Αυτό είναι ένα κλασικό σημάδι ξηρασίας όταν βλέπεις τα φύλλα να καμπυλώνουν προς τα μέσα και μπορείς να δεις ακόμα και την κάτω πλευρά τους. Ενώ εδώ πότισα, γιατί χθες το βράδυ είχα παραλάβει αυτά τα φυτά με το ταχυδρομείο και αυτή είναι μια φράουλα που καρποφορεί συνεχώς, οπότε ήταν αρκετά δύσκολο με το φτιαράκι να κάνω μια τρύπα αρκετά βαθιά, έχουν αρκετά μακριές ρίζες και να τα βάλω μέσα. Είπες φράουλα. Φράουλα, συγγνώμη, η Νικόλα μου το θυμίζει. Φράουλα που καρποφορεί πολλές φορές. Και αυτό σημαίνει ότι δεν θα καρποφορήσουν μέχρι του χρόνου. Ιούνιο, πιθανότατα, και θα συνεχίσουν όλο το καλοκαίρι καθώς προχωράμε. Έτσι τους έχω αφήσει αρκετό χώρο και θα χρειαστούν ξανά τοπικό πότισμα καθώς προχωράμε. Έβαλα εκεί έναν Penstemon, είναι ένα από τα αγαπημένα μου καλοκαιρινά λουλούδια. Θέλω να σου δείξω στη συνέχεια το compost. Επειδή δεν είναι κάτι που αφορά μόνο την μέθοδο χωρίς κάψιμο, αλλά για να καλλιεργήσεις υπέροχα λαχανικά, είναι ωραίο όταν μπορείς να φτιάξεις αρκετόκια. Όλα σε αυτή την άκρη είναι αυτά που φτιάξαμε το περασμένο φθινόπωρο και δεν έχουμε χρησιμοποιήσει ακόμα, οπότε θα είναι έτοιμα για το ερχόμενο φθινόπωρο. Και αυτός είναι ο καινούριος σωρός, μόλις 2 ημερών, οπότε βλέπετε πολλά απορρίμματα που προέρχονται από τον κήπο και η θερμοκρασία δεν έχει ανέβει ακόμα πλήρως, αλλά δεν πειράζει, θα γίνει. Έβαλα αυτόν το σωλήνα γιατί αυτή η σωρή είναι λίγο πολύ μεγάλη για να φτιάξουν πραγματικά καλό αερόβιο κομπόστ. Στη μέση γίνονται λίγο δύσοσμοι, οπότε μπορείτε να δείτε την τρύπα εδώ όταν τελειώσουν οι σωροί. Ο σωλήνας βγαίνει έξω και αυτό επιτρέπει τη θερμότητα. Μερικοί από εσάς μπορείτε να δείτε ατμό να βγαίνει έξω ή πιθανόν να μην φαίνεται σε αυτό το φως. Αλλά αυτό σημαίνει ότι μπαίνει λίγος αέρας, απλώς ανοίγει λίγο το κέντρο του σωρού και μπορείτε να δείτε επίσης στο θερμόμετρο ότι στην πραγματικότητα δεν έχει ανέβει, αλλά ναι, ανεβαίνει, είναι περίπου 60 εκεί μέσα τώρα, που είναι εντάξει. Και αυτή η θερμότητα θα παραμείνει για περίπου 2 μήνες μέχρι να το γυρίσουμε, βγάζουμε το πλάι εδώ, το μεταφέρουμε εδώ και πριν από αυτό, αυτός ο σωρός θα έχει μεταφερθεί στον άδειο χώρο, οπότε κάθε σωρός γυρίζεται μία φορά. Μόνο μία φορά, αυτό είναι αρκετό.
κάνει αρκετά καλό κομπόστ και δεν το κοσκινίζω. Έχει κομμάτια ξύλου μέσα, αυτό είναι εντάξει, γιατί καταλήγεις με ένα είδος ξυλώδους εδαφοκάλυψης, λίγο όπως μπορείτε να δείτε εδώ. Αυτά τα κομμάτια ξύλου είναι από το κομπόστ και αυτό είναι πατζάρι που φυτέψαμε ανάμεσα στο σκόρδο. Οπότε αυτό το παρτέρι έχει ήδη δώσει μια ωραία συγκομιδή σκόρδο φέτος και πάλι χωρίς να προσθέσουμε άλλο κομπόστ. Το πατζάρι μπήκε ανάμεσα στο σκόρδο στις 29 Απριλίου και είχε ήδη εγκατασταθεί αρκετά καλά. Έτσι, το σκόρδο συγκομίστηκε πριν από έναν μήνα. Και ήδη έχουμε πατζάρια σχεδόν έτοιμα, αλλά δεν τα ποτίζω. Βρίσκω ότι τα πατζάρια και το σέσκουλο, αν και θα εκτιμούσαν το νερό και θα μεγάλωναν περισσότερο με αυτό, μπορούν να επιβιώσουν χωρίς. Και βλέπεις αυτά τα σημάδια στα φύλλα. Ξέρεις, αυτό δεν είναι ζημιά από φυλλορίκτη ή κάτι τέτοιο. Αυτό είναι απλώς έλλειψη νερού. Ξύρανση στις άκρες των φύλλων. Αλλά δεν πειράζει. Ξέρεις, το μέρος που θέλουμε να φάμε είναι η ρίζα και στην πραγματικότητα γίνονται γλυκές. Θα έλεγα πιο γλυκές. Γλυκό καλαμπόκι. Αυτό είναι καταπληκτικό κρέας, δεν το είχα ποτίσει καθόλου και έχει γίνει έτσι. Οπότε προφανώς έχω ένα καλό βαθύ χώμα εδώ που συγκρατεί την υγρασία. Νομίζω ότι η μέθοδος χωρίς σκάψιμο βοηθά τις ρίζες των φυτών να πάνε βαθιά, επειδή δεν έχεις διαταράξει την τριχοειδή δομή του εδάφους με το σκάψιμο. Και το σκάψιμο σπάει, δημιουργεί ένα είδος φράγματος με αφράτο χώμα από πάνω και πυκνό χώμα από κάτω. Και νομίζω ότι είναι πιο εύκολο για τις ρονές να φτάσουν στο υπέδαφος όπου υπάρχει ακόμα υγρασία, αν δεν σκάβεις. Εδώ λοιπόν έχουμε γλυκό καλαμπόκι, το οποίο μόλις για πρώτη φορά χθες το βράδυ το πότισα, γιατί μπορείτε να δείτε ότι τα καλαμπόκια αρχίζουν τώρα να φουσκώνουν. Και αυτή είναι η στιγμή. Ξέρετε, αν πρόκειται να ποτίσετε φυτά που καρποφορούν, λίγο πριν τη συγκομιδή είναι η πιο αποδοτική στιγμή να το κάνετε. Προφανώς είναι εντάξει, αλλά θα δώσουν μεγαλύτερη σοδιά με λίγο νερό. Ενώ εδώ είναι λίγο διαφορετικά, γιατί υπάρχει μεγάλη εισβολή ριζών δέντρων σε αυτό το μικρό παρτέρι. Υπάρχει σαμπούκος ακριβώς πίσω από τον σωρό με τα ροκανίδια ξύλου και η μιλιά στα αριστερά. Οπότε αν ποτίσετε αυτό το παρτέρι πολύ, οι ρίζες των δέντρων απλώς θα πούν ευχαριστώ πολύ. Έτσι αυτό που κάνω είναι να ποτίζω. Καθημερινά αν μπορώ, ρίχνοντας απλώς λίγο νερό και πάλι αυτό ήταν χθες το βράδυ και να δω αν μπορώ να κάνω το ίδιο ίσως κάθε 2 μέρες, αλλά λίγο και συχνά σε αυτή την περίπτωση είναι ένας τρόπος να αντιμετωπίσω αυτό το πρόβλημα γιατί δεν θέλω να κόψω το δέντρο. Και εδώ θα υπάρχει άλλη μια ωραία συγκαλλιέργεια που είναι το μπρόκολο Pembles να απλώνεται ανάμεσα στα μαρούλια. Έκανα λοιπόν αυτές τις αυλακές και απλώς άφησα το νερό να τρέξει κατά μήκος τους. Είναι πραγματικά όμορφο όταν το κάνεις αυτό να βλέπεις όλο το λευκό μικύλιο που προέρχεται από τα κομμάτια ξύλου που ανέφερα στο κομπόστ. Και το σπιτικό κομπόστ, ξέρεις, τα κομμάτια ξύλου που βλέπεις στην επιφάνεια καθώς παλιώνουν, μάλλον είναι το κομπόστ της περσινής χρονιάς και έβαλα αρκετό νερό εκεί ώστε τώρα να είναι υγρό. Ίσως το ποτίσω ξανά πριν τη φύτευση, οπότε απλώς κάνουμε μία τρύπα, βάζουμε το σπορόφυτο και μετά θα βάλουμε ένα κάλυμα για προστασία από τα έντομα. Και στο μεταξύ το μαρούλι μπορεί να συνεχίσει να παράγει. Υπάρχουν καταπληκτικές ποικιλίες εδώ, μαραβίγια, ντεβερόνα και σαραγώσα τύπου μπαταβίας. Απλώς συνεχίζουν, ξέρετε, 11η εβδομάδα συγκομιδής, αλλά δεν θα αργήσει να τελειώσει. Εντυπωσιακά η σελινόριζα που δεν έχει ποτιστεί αλλά πλησιάζει θα χρειαστεί σύντομα νερό, αλλά είναι η ίδια αρχή με το γλυκό καλαμπόκι. Περίμενε μέχρι να τελειώσει η δουλειά, ας το πούμε έτσι. Αν μπορέσουν να επιβιώσουν προς το παρόν, αυτό είναι καλό. Εκτός αν έχεις άφθονο νερό, προφανώς, τότε είναι αλλιώς. Και νομίζω ότι αυτοί οι τύποι μπορεί να χρειάζονται λίγο νερό. Και γιατί έχουν ύφασμα κάλυψης πάνω τους. Λοιπόν, αυτό συμβαίνει επειδή είναι αυτά τα καταπληκτικά θερμόφυλλα φυτά που λέγονται γλυκοπατάτες, τα οποία σε αυτό το κλίμα συνήθως δεν τα πάνε καλά έξω και τώρα που έχουμε αυτές τις πολύ ζεστές μέρες είναι πολύ χαρούμενα κάτω από το ύφασμα. Και βλέπεις ότι το σηκώνουν απαλά. Έχω βάλει πλαϊνά εδώ γιατί το σκέφτηκα μετά τη φύτευση, είχα πολλές συμβουλές ότι θα ωφελούσε πραγματικά τα φυτά. Την πιθανή συγκομιδή να προσθέσω λίγο ακόμα κομπόστ απλώς για να είναι γύρω από τις ρίζες, να είναι πιο εύκολο να τα βγάλω κιόλας.
Θα δούμε. Έλεγξέ το. Μπορεί να κάνουμε ένα βίντεο γι' αυτό, στην πραγματικότητα στα τέλη Σεπτεμβρίου ή αρχές Οκτωβρίου. Και στην ουσία, μία συμβουλή που έχω πάρει για αυτά είναι ότι τον Σεπτέμβριο, αν είναι ακόμα ξηρασία, απλώς να μην τα ποτίζεις. Έτσι, ελπίζω να έχεις ωραία ανάπτυξη στην κορυφή μέχρι τότε και πρέπει να ξέρεις ότι θα έχεις καλύτερη συγκομιδή αν δεν τα ποτίσεις εκείνη την περίοδο. Αυτά είναι περισσότερα φυτά που μπήκανε πριν 2 μέρες, οπότε ραδίκι, αντίβιο, πραγματικά είναι η εποχή για φύτεμα τώρα. Το ίδιο και με τα μαρούλια. Θα σου δείξω σε 1 λεπτό πώς να τα πολλαπλασιάζεις με ζέστη. Αυτά χρειάζονται νερό, τόσο τα νάνα φασολάκια όσο και τα αναρριχόμενα. Δεν έχουν πάρει πολύ νερό ακόμα, στην πραγματικότητα αυτά τα αναρριχόμενα φασόλια, αλλά τώρα αρχίζω να τους δίνω περισσότερο γιατί μόλις αρχίζουν να ανθίζουν. Υπάρχουν μερικά εδώ κάτω που μπορείς να δεις δίπλα στο πλαστικό τούνελ και μπήκαν λίγο νωρίτερα και είναι γεμάτα με λευκά άνθη. Αυτό είναι λευκόσπορο αναρριχόμενο φασόλι για ξηρό σπόρο στην ουσία. Και αυτά τα καρότα δεν τα έχω ποτίσει και σκέφτηκα, λοιπόν, αυτό θα μπορούσε να έχει ενδιαφέρον, γιατί ξέρεις πώς θα τα πάνε. Δεν είναι τέλειο, στην πραγματικότητα έσπασε και λίγο. Δεν φαίνεται και τόσο άσχημο, αλλά υπήρξαν μερικά που τράβηξα για να δω και αυτά. Απλώς φαίνονται μαραμένα και όταν τα αφήνω να στεγνώσουν και να σκληρύνουν. Είναι γλυκά, αλλά η υφή χρειάζεται βελτίωση, οπότε σήμερα θα ποτίσουμε αυτό το παρτέρι. Ενώ αυτό το παρτέρι με μαρούλια δέχεται τακτικό πότισμα. Και μπορείτε να δείτε ότι τους αρέσει πολύ, γιατί αυτό είναι πάλι μπαταβία. Και υπάρχουν και άλλες ποικιλίες πιο πάνω, αλλά τα μαζέψαμε αυτά το πρωί της Τρίτης, πριν 2-3 μέρες, και βγάλαμε περίπου 12 κιλά από αυτό το παρτέρι. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό να παίρνεις τα εξωτερικά φύλλα και αυτά μπορούν να συνεχίσουν να παράγουν όλο το καλοκαίρι. Θα κρατήσω αυτό το κάλυμα, σκέφτομαι, ή κάτι τέτοιο. Και αυτός ο τύπος λέγεται Thermocrop και είναι το ένα κάλυμα που βγάζω για να ποτίσω επειδή δεν αφήνει το νερό να περάσει τόσο εύκολα, αλλά με τόσο δυνατό ήλιο όπως τώρα προσφέρει πολύ καλή σκιά στα φυτά και ευδοκιμούν. Αν έχουμε ένα τυπικό βρετανικό μουντό καλοκαίρι μέχρι τον Αύγουστο, ίσως το βγάλω. Η μόνη μου ανησυχία τότε θα είναι τα κουνέλια. Και αυτή τη στιγμή έχουμε αρκετά κουνέλια. Έχουν φάει ακόμα και μερικά φύλλα καρότου. Στην πραγματικότητα μπορώ να δω ένα εκεί για παράδειγμα. Ναι, εκεί έχει φαγωθεί η άκρη από κουνέλι. Δεν είναι καταστροφικό, γιατί υπάρχουν πολλά καρότα εδώ. Γι' αυτό δεν τα καλύπτω. Αλλά δείχνει ότι κυκλοφορούν και τσιμπολογούν και τους αρέσει να μασουλάνε φύλλα μαρουλιού, κάτι που μπορεί να προκαλέσει λίγη ακαταστασία. Και εδώ επίσης θα πρέπει να το σκεφτώ αυτό, γιατί έχουμε καρότα και 1, 2, 3, 4, 5 υπάρχουν. Κοιτούσαμε πριν το βίντεο για να δούμε αν υπάρχει κάποιο που να μπορώ να σας δείξω και είδα ένα εδώ. Α, ναι, για παράδειγμα αυτό. Αυτό είναι ένα μικρό μωρό καρότο, ένα σπορόφυτο, αυτό το μικρό κομματάκι πράσινο. Λοιπόν, ξανά ποτίζουμε επιλεκτικά στις σειρές και αυτό κάνει μεγαλύτερη οικονομία στο νερό, αλλά τους δίνει αρκετό για να ξεκινήσουν. Αυτό που δεν θα δούμε σε αυτή την περιήγηση, γιατί δεν έχουμε χρόνο, είναι ότι συμβαίνουν πολλά εκεί πάνω, όπως μπορείτε να δείτε. Αυτό είναι όλο καινούριο έδαφος που ανέλαβα πριν από 4,5 χρόνια. Είναι γεμάτο περικοκλάδα. Τώρα σχεδόν δεν υπάρχει καθόλου, χωρίς σκάψιμο, τακτική αφαίρεση της νέας ανάπτυξης και αυτό κάνει εύκολη την καλλιέργεια. Και κάτι που θα αναφέρω είναι ότι η εικονική κατασκευή για τα μπιζέλια εκεί δεν έχει μαζευτεί καθόλου. Άρα η ιδέα είναι να τα αφήσετε να στεγνώσουν πάνω στο φυτό, έτσι. Έτσι φαίνεται το λοβό του μπιζελιού όταν είναι για σπόρο. Δηλαδή μπορείτε να τα φάτε και ως ξερά μπιζέλια για το χειμώνα. Θα τα ξεφλουδίσω, θα τα βάλω σε ένα στεγνό μέρος για να στεγνώσουν τελείως. Και μετά αυτά είναι τα σποράκια αρακά για του χρόνου. Ο αρακάς είναι καταπληκτικός, απλώς αφήστε μερικά φυτά χωρίς να τα μαζέψετε, γιατί ένα φυτό δεν διασταυρώνονται και παίρνετε πολλά και επειδή είναι δικά σας, βλέπετε ότι φυτρώνουν πολύ καλά. Εντάξει, τώρα θα δούμε την καταστροφή με τα αγκούρια, όχι όπως το είχα σχεδιάσει. Τι συμβαίνει εδώ? Πράσα σε ένα πλαστικό θερμοκήπιο, επειδή έχει μπει ένας ιός. Και όλα αυτά έπρεπε να τα βγάλω. Έχουν επηρεαστεί σοβαρά.
Οπότε δεν θέλω να αφήσω το έδαφος γυμνό. Σκέφτηκα λοιπόν ότι θα μπορούσα να καλλιεργήσω μερικά πράσα και ίσως εδώ να μην υπάρχει ο φιλορίτης. Θα δούμε. Αλλά ο ιός φαίνεται έτσι. Είμαι σχεδόν σίγουρος ότι αυτό είναι. Ιός του μοσαϊκού του αγκουριού. Αυτό είναι ένα μοσαϊκό μοτίβο. Θα μπορούσαν να συμβαίνουν και άλλα πράγματα εδώ. Αλλά καλλιεργώ αγκούρια σε κορδόνι έτσι για 43 χρόνια και είναι η πρώτη φορά που είχα αυτό το πρόβλημα. Και αυτό που κάνει επίσης είναι ότι κάνει τα φυτά κάπως πιο αδύναμα στην κορυφή. Οπότε παρόλο που συνεχίζουν να παράγουν καρπούς, νομίζω ότι τελικά μέσα σε 2 εβδομάδες πιθανότατα θα έχουν χαθεί όλα, δυστυχώς. Αλλά αυτή είναι η μόνη αποτυχία εδώ μέσα, δόξα τω Θεώ. Ενώ οι μελιτζάνες, που συνήθως είναι δύσκολο να καλλιεργηθούν σε αυτό το κλίμα, είναι φανταστικές. Αυτή είναι μια ποικιλία που ονομάζεται De Barbon Tan. Θα βάλουμε μια λεζάντα στην οθόνη με το όνομα και μου αρέσουν γιατί η αναλογία φύλλο προς καρπό είναι ωραία. Ξέρετε, έχω καλλιεργήσει πολλές ποικιλίες. Παίρνουμε φανταστικά φυτά γεμάτα φύλλα, αλλά πού είναι οι καρποί? Και απλώς το βλέπω και νιώθω ότι είναι σπατάλη πολύτιμων πόρων. Η λούφα εδώ δυσκολεύεται λίγο επειδή έχει πάρα πολλά άλλα φυτά γύρω της. Όπως το καρπούζι πάει πολύ καλά φέτος. Και καθώς απλώνονται στο έδαφος, ριζώνουν και απορροφούν περισσότερη υγρασία και θρεπτικά συστατικά. Και να το πρώτο σε αυτή την περίπτωση. Και ένα δεύτερο εκεί. Είναι πάντα μυστήριο μέχρι αργότερα πόσα θα σχηματιστούν. Δεν κάνω καμία κλάδευση, απλώς δεν τα πειράζω. Σε αντίθεση με τα πεπόνια, τα καρπούζια τα αφήνω απλώς να μεγαλώσουν, αλλά απλώνονται πολύ, ήδη φτάνουν τα 3 μέτρα και στις 2 άκρες. Μπορούν να καλύψουν ολόκληρο αυτό το παρτέρι μέχρι το τέλος του καλοκαιριού. Ενώ τα πεπόνια έχουν ένα πολύ αυστηρά ελεγχόμενο μοτίβο ανάπτυξης, όπως μπορείτε να δείτε, νομίζω ότι υπάρχουν 5 σε αυτό εδώ. Μεταξύ 3 και 5 για αυτά τα μεγάλα είναι καλός αριθμός. Και μεγαλώνοντας προς τα πάνω γίνεται αρκετό κλάδεμα. Αλλά ένα πράγμα που θα τονίσω είναι το πώς τα πεπόνια μεγαλώνουν στους πλάγιους βλαστούς. Δεν μεγαλώνουν από τον κύριο βλαστό. Οπότε δεν θέλεις να αφαιρέσεις όλους, να βγάλεις όλους τους πλάγιους βλαστούς. Έχω ακούσει αρκετούς να λένε ότι τα πεπόνια τους έφτασαν στην κορυφή, αλλά δεν έχουν καρπό. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να κάνουν. Λοιπόν, αν κοιτάξεις αυτό το πεπόνι, μεγαλώνει. Αυτό ήταν ένας πλευρικός βλαστός που βγήκε από τον κύριο βλαστό και εκεί είναι το πεπόνι. Και μετά ήθελε να συνεχίσει να μεγαλώνει, οπότε έκοψα την άκρη και το σταμάτησα. Και συνεχίζω το κλάδεμα. Τώρα βγάζουν περισσότερους πλευρικούς βλαστούς, αλλά κυρίως αυτοκλαδεύονται κιόλας. Όσον αφορά το πόσα φρούτα σχηματίζονται, αυτό δεν το ελέγχω εγώ. Κάθε φυτό πεπονιού κατά κάποιο τρόπο ξέρει πότε έχει όσα μπορεί να αντέξει και μετά σταματάει. Δηλαδή, κοίτα, αυτά εδώ, αυτά είναι μάλαγα. Μεγαλώνουν λίγο περισσότερο. Αυτό έχει πολύ ωραίο σχήμα. Να ένα παράδειγμα ενός πλάγιου βλαστού που είχα παραλείψει, οπότε θα τον αφαιρέσω τώρα, γιατί δεν πρόκειται να κάνει τίποτα. Αυτή είναι μια εφάπαξ συγκομιδή. Η συγκομιδή είναι αυτό που βλέπεις. Τώρα είναι θέμα αναμονής. Υπάρχει και ένα ακόμα βασικά που δεν πρόκειται να κάνει τίποτα, οπότε θα το αφαιρέσω. Αλλά ναι, περιμένω με ανυπομονησία αυτή τη στιγμή. Και το ίδιο ισχύει και με τις ντομάτες, γιατί είναι απλά απίστευτο. Αυτή η ποικιλία εδώ, Sonnenherz ή καρδιά βοδιού της χρυσού, γίνονται ένα όμορφο πορτοκαλοκόκκινο. Υπάρχει αυτή είναι η πρώτη που δείχνει σημάδια ορίμανσης, που σημαίνει ότι αν ακολουθήσετε αυτό το κοτσάνι προς τα πάνω, είναι ένα πολύ μακρύ κοτσάνι μέχρι την κορυφή και αυτό που κάνω είναι να δένω περισσότερο σπάγκο στην κορυφή και να τα αφήνω να κατεβαίνουν. Αλλά αυτό σημαίνει ότι τα κάτω, επειδή το κοτσάνι είναι τόσο μακρύ, ακουμπούν στο έδαφος πριν οριμάσουν. Έτσι βάζω μερικές ανίδες από κάτω, μερικές φορές, ώστε να μην τα φάνε. Στην πραγματικότητα, οι πράσινες ντομάτες δεν τρώγονται τόσο. Απλώς μπορεί να χάσουν λίγη από την ομορφιά τους, να έχουν κάποιο ψεγάδι στη φλούδα και τα πουλάω αρκετά. Οπότε αυτό είναι απλώς κάτι για το οποίο προσέχω. Στην πραγματικότητα το ίδιο ισχύει για όλες τις ντομάτες εδώ, αλλά αυτή η ποικιλία συγκεκριμένα όλες έχουν στρώσει είτε με κοπριά αλόγου στο αριστερό παρτέρι, είτε με σπιτικό κομπόστ στο δεξί παρτέρι. Δεν ταΐζω ούτε λιπαίνω καθόλου. Τους έδωσα λίγη αποξηραμένη σκόνη φυκιών και φαίνονται δυνατές. Ποτίζω κάθε 2 μέρες αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, σήμερα το πρωί πότισα στη βάση τους, ενώ ταυτόχρονα τα κλάδευα και τα τακτοποιούσα. Και βγήκαν 3 κουβάδες υλικό, μαζί με μερικά φύλλα αγκουριού εκεί μέσα.
Έτσι, το τούνελ αυτή την περίοδο είναι μια εξαιρετική πηγή φύλων για τον σωρό κομποστοποίησης. Και μπορείτε να δείτε και τις ντάλιες. Επανέρχονται απλώς από τους κονδύλους. Δεν τις σηκώνω ποτέ. Κατεβαίνουμε μέχρι -6, δηλαδή 21 βαθμούς Φαρενάιτ τον χειμώνα και επιβιώνουν. Έτσι είναι ένα ωραίο και εύκολο φυτό για καλλιέργεια. Ενώ όλα τα υπόλοιπα είναι από σπόρο. Σχεδόν όλα. Εδώ συμβαίνει αυτό. Και όπως έλεγα για το να κάνεις τους σπόρους να βλαστήσουν στη ζέστη, δηλαδή ήδη 30 βαθμοί Κελσίου, 86 εδώ μέσα, λέει ότι έχει φτάσει μέχρι και 50 σε αυτό το θερμόμετρο, αλλά αυτό είναι λίγο στον ήλιο, αλλά το θέμα είναι ότι πραγματικά στον ήλιο είναι πιο ζεστά και έτσι αυτός ο δίσκος τα έσπηρα μόλις πριν 3 μέρες. Ήτανε Τρίτη βράδυ και να που είναι Παρασκευή πρωί, ναι, αυτό είναι γρήγορο. Αλλά ήτανε κάτω από τον πάγκο, έτσι, και αυτό είναι το πλεονέκτημα του να σπέρνεις το καλοκαίρι. Ξέρεις, αν καταφέρεις να βλαστήσουν οι σπόροι σου, θα μεγαλώσουν γρήγορα. Αυτά σπάρθηκαν 2 μέρες νωρίτερα, οπότε τώρα είναι 5 ημερών και αρχίσαμε να τα μεταφυτεύουμε χθες. Οπότε τα μεταφυτεύουμε μικρά, έτσι, αυτά είναι που μεταφυτεύτηκαν χθες, είναι απλώς για να σου δώσω μια ιδέα, Ο δικός μου σπόρος μουστάδας που είχα κρατήσει δεν βλασταίνει. Νομίζω ότι χρειάζεται κάποια περίοδο λίθαργου. Αυτό θα έπρεπε να ήταν γεμάτο με σπόρους μουστάρδας, ενώ τα παντζάρια είναι καλά, τα φασολάκια επίσης, οπότε χρησιμοποιώ τα ίδια δισκάκια για όλα, τα δισκάκια CD που σχεδίασα και εδώ με φυτά όπως αυτά τα κραμβοειδή, επειδή είναι μικρά δισκάκια, ξέρεις, δεν είναι πολύ κομπόστ για να μεγαλώσει ένα αρκετά μεγάλο φυτό. Και στην πραγματικότητα αυτό που έκανα χθες ήταν να σκορπίσω λίγο ακόμα κομπόστ σκουλικιών από πάνω. Που είναι σαν λίπασμα θα μπορούσες να πεις και είναι ένας τρόπος να τα κρατήσεις να αναπτύσσονται για περισσότερο καιρό. Και μετά έχουμε κάτι πολύ συναρπαστικό εδώ πάνω. Απλώς στο δρόμο θα σου δείξω το στάδιο ορίμανσης της ντομάτας που ανέφερα και το έβαλα αυτό σε ένα βίντεο. Ένα σύντομο βίντεο απλώς για να το δείξω ως μία πιθανότητα. Μπορείς να δεις αυτό το πρώτο σημάδι του πράσινου που γίνεται κίτρινο. Εκεί λοιπόν το πράσινο αλλάζει σε κίτρινο και μέσα σε 3 ή 4 μέρες μπορείς να το έχεις αυτό. Οπότε αυτό είναι ένα που μάζεψα σε αυτό το στάδιο. Είναι περίπου 4 μέρες στην πραγματικότητα, όχι στον ήλιο. Οπότε απλώς το έβαλα εκεί για να σου δείξω, αλλά αυτό μένει μέσα στο σπίτι. Οριμάζουν καλύτερα μακριά από το φως του ήλιου. Αφού το έχεις κάνει αυτό, τότε το ερώτημα είναι, λοιπόν, τι γίνεται με τη γεύση. Ενώ σίγουρα όλος ο λόγος που καλλιεργείς ντομάτες στο σπίτι είναι για να έχουν καταπληκτική γεύση, να έχουν πραγματικά ωραία γεύση. Πρέπει να κάνω μια σύγκριση δίπλα-δίπλα, αλλά όλοι όσοι τους έχω δώσει λένε ναι, είναι υπέροχες. Οπότε. Ενώ με τα ντοματίνια αυτό δεν ισχύει πραγματικά. Και μπορείς να δεις με τα κόκκινα εκεί κάτω, όπως τα σακούρα, οριμάζουν τόσο εύκολα πάνω στο φυτό, δεν είναι πρόβλημα, αλλά με τις μεγάλες ντομάτες μπορεί να μείνουν εκεί για πολύ καιρό, πολύ καιρό. Και αυτό μπορεί να καθυστερήσει την ανάπτυξη των καινούριων τσαμπιών πιο πάνω. Και κατευθυνόμαστε προς τον τελικό μας προορισμό. Ω Θεέ μου, ναι, το άρωμα. Είναι αυτό το υπέροχο πεπόνι. Και αυτό το εξαιρετικό φυτό έχει βγάλει μόνο 2 πεπόνια. Στην πραγματικότητα, ακόμα και το δεύτερο δείχνει σημάδια ορίμανσης. Οπότε, όταν αρχίζουν να σκάνε εκεί γύρω και βλέπεις το χρώμα να αλλάζει, το πρώτο σημάδι κυτρινίσματος, αυτή είναι η επόμενη φάση όπου είναι έτοιμο να πέσει στο έδαφος. Οπότε το πρόλαβα ακριβώς την ώρα, θα το είχα μαζέψει χθες, αλλά ήθελα να το αφήσω για να το δείξουμε στο βίντεο. Ναι, το έχω, τέλεια. Και αν κρατήσεις το κοτσάνι έτσι, θα διατηρηθεί για περισσότερο καιρό, αν θέλεις να το κάνεις αυτό. Μάλλον δεν θα ήθελες να το φας, αλλά αυτό είναι ένα πεπόνι 2 κιλών, πάνω από 4 λίβρες. Είναι ποικιλία Μάλαγα και είναι το τρίτο που έχει οριμάσει εδώ μέσα. Είναι αρκετά καλό για την εποχή, αλλά μέτρησα τα bricks του που μετράνε τη ζάχαρη και δεν είναι τόσο γλυκό όσο νόμιζα. 6 ήταν τα bricks. Αλλά βλέπεις η υφή, το χρώμα και όλα φαίνονται σωστά και θα κόψω ένα κομμάτι για να δοκιμάσω και να σου πω γρήγορα τη γνώμη μου. Ελπίζω να απολαύσατε την ξενάγηση και να σας έδωσε ιδέες καθώς και σχετικά διαδοχικές φυτεύσεις. Συνεχίστε έτσι.
Μπορείτε να το κάνετε και χωρίς άμυψη σπορά. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να φυτέψετε, ξέρετε, όπου θέλετε βασικά. Και με τη μέθοδο χωρίς κάψιμο, το έδαφος σας είναι πάντα έτοιμο. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Ναι, wow. Αυτό εδώ, αυτό είναι πιο γλυκό από το προηγούμενο. Στην πραγματικότητα θα με ενδιέφερε να μετρήσω τα bricks. Αν το θυμηθώ, θα το βάλω στην περιγραφή. Ευχαριστώ που με συνόδευσες και καλή όρεξη.